Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Μία ακόμα εκπομπή Πόλη, Πολιτεία, Πολιτική ξεκινά. Όπως πάντα, στην εκπομπή μας, προσπαθούμε να προσεγγίσουμε την ουσία των πραγμάτων, να σκεφτούμε φωναχτά για την πολιτική, για την οικονομική, για την κοινωνική επικαιρότητα, με σκοπό να σκεφτείτε κι εσείς μαζί μας. Είπαμε πολλές φορές στην εκπομπή ότι δεν διεκδικούμε το αλάθητο, το μόνο που ούτε υπερασπιζόμαστε με μανία την άποψη που θα βγει από εδώ, ούτε ο καθένας τη δική του. Εκφράζονται σκέψεις, εκφράζονται επιχειρήματα για τη δική σας καλύτερη δυνατή κατανόηση. Μαζί μας για να κάνουμε πολύ ωραία εκπομπή, φαντάζομαι, γιατί έχει και κριτική σκέψη, έχει και επιχειρήματα και είναι ένας άνθρωπος της πιάτσας αλλά και της παιδείας ταυτόχρονα και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ο κύριος Πάρης Τσογκαρλίδης, αντιδήμαρχος του Δήμου Πηλαίας Χορτιάτη και στέλεχος Νέας Δημοκρατίας. Κύριε Τσογκαρλίδη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Έχουμε πολλά θέματα να δούμε. Βέβαια, θα μπορούσαμε να ασχοληθούμε με τοπική αυτοδιοίκηση που είναι και αυτή πάρα πολύ σημαντική. Και όχι μόνο σημαντική, εξυπηρετεί και άμεσα πολίτες και το έργο σας φαίνεται άμεσα. Δηλαδή ότι εργάζεστε 1, 2, 10, 15, 55, 1000 ώρες. Κάθε ώρα που εργάζεστε έχει το αποτέλεσμά της άμεσο, ορατό, σε κάποιους πολίτες στην τοπική αυτοδιοίκηση. Υπάρχουν όμως και θέματα που χρειάζονται τη δική σας σφαιρική προσέγγιση και τα θέματα αυτά πρέπει να τα συζητήσουμε για να κατανοήσουμε πράγματα. Γιατί υπάρχουν δύο πολύ σημαντικά θέματα. Υπάρχει ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα που λέγεται προσφυγικό και υπάρχει ένα άλλο πάρα πολύ σημαντικό θέμα που λέγεται γενική πολιτική κατάσταση στην Ελλάδα, η οποία βάλεται από τη νέα τροπή για το ασφαλιστικό, τις νέες ρυθμίσεις για το ασφαλιστικό, τις νέες ρυθμίσεις για το φορολογικό και γενικότερα τα νέα μνημονιακά μέτρα, τα οποία μας τα επιβάλλουν από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πρέπει να τα κουβεντιάσουμε και τα δύο. Παρακολουθώντας βέβαια, κάτι που είμαι βέβαιος το κάνατε κι εσείς την περασμένη Δευτέρα, στον ενικό, τον Κυριάκο Μητσοτάκη, κατανοήσαμε ότι υπάρχει άποψη ότι ακόμα και όταν είσαι μνημονιακός, μπορείς να είσαι καλύτερος ή χειρότερος για την πατρίδα σου. Ακόμα δηλαδή και αν σου δίνουν πλαίσια για να κυβερνήσεις, μπορείς να πάρεις το καλύτερο δυνατό μέσα σε αυτά τα πλαίσια και να φέρεις όφελος για την πατρίδα σου. Και μάλιστα είπε χαρακτηριστικά ο κ. Μητσοτάκης για την κυβέρνηση Σαμαρά ότι κατάφερε και έδωσε τη χώρα σε καλύτερη κατάσταση από αυτή στην οποία την παρέλαβε. Την κατάσταση της χώρας την παρέδωσε σε καλύτερη κατάσταση από την παρέλαβε. Σήμερα όμως ζούμε κάτι το οποίο είναι όσον αφορά το χρόνο οριακό. Ζούμε το προσφυγικό. Ίσως να είναι και χειρότερο, ίσως να είναι και δυσκολότερο, για να είμαι πιο ακριβής και να είμαι πιο δοκιμή έκφραση, από το ασφαλιστικό και τα άλλα μνημονιακά μέτρα. Γιατί τώρα χαράσονται πολλά πράγματα. Χαράσεται το μέλλον της Ευρώπης, το αν θα παραμείνει Σέγγεν ή δεν θα παραμείνει. Χαράσεται ο δημογραφικός χαρακτήρας της Ελλάδος, γιατί αν θα φιλοξενήσουμε 500.000 πρόσφυγες κάποια στιγμή και αυτοί παραμείνουν εδώ εγκλωβισμένοι, στο μέλλον θα αλλάξει και ο δημογραφικός χαρακτήρας της Ελλάδας. Θα αλλάξει ο πληθυσμός, τα μορφολογικά χαρακτηριστικά, για να είμαι πιο ακριβής, του πληθυσμού. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε ίσως σε ένα από τα πιο κέραια σημεία μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και μετά τον Εμφύλιο. Κάνω λάθος? Κοιτάξτε, έτσι είναι, αλλά να τα πιάσουμε λίγο, αν επιτρέπετε, από το κομμάτι του τι αντιμετωπίζουμε σήμερα, πώς προήλθε αυτό και τα τυχόν λάθη που έγιναν από την υπάρχουσα κυβέρνηση, τα οποία πλέον είναι ορατά. Προσπαθήσαμε να, ως κυβέρνηση, συγκεκριμένη κυβέρνηση προσπάθησε, εν πάση περιπτώσει, να συνδέσει το προσφυγικό με το δημοσιονομικό. Είναι φανερό πλέον ότι όλη η διαδικασία μετά την λέλαπα των διαπραγματεύσεων και τα κακά αποτελέσματα που είχαν με την υπογραφή του Τρίτου Μνημονίου, στα πλαίσια του γεγονότος ότι ένα άλλο κακό ήρθε σε αυτόν τον τόπο, δεν ξέρω πόσο τυχαίο μπορεί να είναι αυτό, αλλά η αλήθεια είναι ότι προέκυψε έντονα κατά τη διάρκεια της υπογραφής του Μνημονίου και μετά την υπογραφή του Μνημονίου. Τυχαίο ή μη, θα δείξει ο ιστορικός του μέλλοντος. Προσπάθησε να συνδέσει το προσφυγικό με το δημοσιονομικό. Κάτι το οποίο αποδείχθηκε ότι είχε έναν χρόνο αδράνειας, τον οποίο τον πληρώνουμε τώρα. Βλέπε το γεγονός ότι και η Ευρώπη νοχελικά άρχισε να αντιλαμβάνεται την πραγματική ροή των προσφύγων.
άρχισε να αντιλαμβάνεται την αναγκαιότητα να δημιουργηθούν τα hot spots ή όποιες άλλες ενέργειες που ήταν επικουρικές προς τη χώρα μας. Και το πρόβλημα διωγγώθηκε με αποτέλεσμα σήμερα να αντιμετωπίζουμε εξ ανάγκης και πολύ επιτακτικά, με χρονοδιαγράμματα πολύ δύσκολα στο οποίο μπορούν να ακολουθηθούν, τις όποιες ευρωπαϊκές ενέργειες πρέπει να γίνουν, που παρεπιπτόντως δεν γίνονται και από όλους τους εταίρους. Για να το κλείσω όμως σε σχέση με αυτό που ήταν το πιο σωστό από την τοποθέτηση, δηλαδή πέρα από το διαπιστωτικό κομμάτι που έκανες, φίλε Κώστα, να πω το εξής, ότι πράγματι η εικόνα είναι μεγαλύτερη. Πράγματι είναι μια κρίση η οποία ξεκίνησε και εξελίσσεται ως, δεν ξέρω αν θα είναι μεγαλύτερη μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, που, όπως ανέφερες, αλλά ίσως είναι μια η οποία και διάρκεια θα έχει και είναι και τα απόνερα μιας πολιτικής, γεωστρατηγικής και πολιτικής δυνάμεων, θα έλεγα εγώ, στη Μέση Ανατολή, όπου επί της ουσίας είναι αυτό που λέμε ότι εκεί που σπέρνεις, σε πάση περιπτώσει, με λάθος τρόπο, κάποια στιγμή θα θερήσεις θύελες. Και αυτό και συμβαίνει στη Συρία και σε όμορα κράτη. Είναι μια συνέχεια. Είναι κάτι το οποίο δεν μπορούμε να το βλέπουμε ξεχωριστά. Πρέπει να το βλέπουμε σε ιστορικά δεδομένα. Και ίσως να πρέπει να το δούμε και σε ένα γενικότερο πλαίσιο, το οποίο πράγματι δείχνει τους κινδύνους των ροών που θα έχουν και στη χώρα μας και στην Ευρώπη συνολικά και πολύ πιθανόν ίσως και σε άλλη Ήπειρο. Η Ευρώπη όμως αυτή τη στιγμή το αντιμετωπίζει από λίγο πιο ψηλά. Ξέρει πότε να αφήνει ροές και πότε να σταματάει ροές, από ό,τι φαίνεται. Βέβαια, αυτό έχει και το αντίκτυπό της. Η Ευρώπη αυτή τη στιγμή και η Γερμανία και άλλες προηγουμένες χώρες έχουν ανάγκη από φρέσκο δυναμικό εργατικό και θέλουν σαφώς περισσότερο ανθρώπους όπως οι Σύριοι, που ήταν και νομοταγείς πολίτες και από ό,τι φαίνεται και από όλη τη διαδικασία, πολύ καλοί οικογενειάρχες, αλλά νορμάλα άνθρωποι. Τους στέλνουν ως εργατικό φρέσκο, εργατικό δυναμικό στις περιοχές τους. Και μας κάνανε εμάς κάτι σαν ένα νησί Έλλης, όπου θα μαζεύονται όλοι, ένας αχταρμάς από Αφγανούς, Ιρανούς, Πακιστανούς, μαζί και οι πρόσφυγες από τη Συρία και το Ιράκ και όλοι οι άλλοι, Μαροκινοί κλπ, για να διαλέγουν αυτούς τους καλύτερους δυνατούς. Και μετά, αφού εμείς έχουμε πληρώσει το τίμημα, οι άλλοι, οι οποίοι δεν χρειάζονται, να φεύγουν. Αυτό είναι σε ένα σκεπτικό προφανώς της Ευρωπαϊκής Ένωσης, για να ανανεώσει τις ασφαλιστικές τις δυναμικές και για να ανανεώσει και το εργατικό της δυναμικό. Απλά το κάνει άκομψα και επειδή σήμερα δυστυχώς οι ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν στέκονται στο ύψος των περιστάσεων αυτών που ίδρυσαν την Ευρωπαϊκή Ένωση, δες Αντενάουερ, δες Μονέ, δες όλους τους άλλους, Μιτεράν κλπ, οι οποίοι δημιούργησαν αυτό το θαύμα και ήξεραν τα προβλήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης να τα λιένουν και να αυξάνουν όλες τις καλές προοπτικές, υπάρχει κίνδυνος με τις αποφάσεις που πήραν τώρα η Αυστρία και οι χώρες της Βαλτικής, ακόμα και για μια αρχή του ξυλώματος του pullover, αυτό που λέμε Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό είναι το πολύ επικίνδυνο. Αξίζει τον κόπο να το ζήσουμε και μπορούμε να κάνουμε τίποτα εμείς ως Έλληνες ή απλά ακολουθούμε τη μοίρα μας? Κοίταξε, δεν συμφωνώ απόλυτα με όσα... Και καλά κάνεις. Γι' αυτό είμαστε εδώ, για να σκεφτούμε. Τοποθετήθηκες. Βέβαια, έχεις πιάσει πραγματικά την καρδιά του προβλήματος και του εν γέννη προβλήματος, όπως ξεκίνησε, όπως εξελίσσεται και όπως θα είναι μπροστά μας. Απλά να θυμίσω ότι ο Ευρωπαίος που θέλει τα φτηνά εργατικά χέρια και μάλιστα τα φτηνά, καλώς μορφωμένα εργατικά χέρια, γιατί για μένα δεν υπάρχουν καλοί και κακοί. Δηλαδή τα φτηνά και ζωντανά. Και ζωντανά, είτε είναι οικογενειάρχες, είτε εν πάση περιπτώσει μπορούν να μάθουν πιο εύκολα μια ξένη γλώσσα, είτε δείξαν στη χώρα τους ότι έχουν μια πειθαρχία αστική. Θέλεις να δώσω λίγο διαφορά κάποιο εργάτη που πάει νέο σε μια επιχείρηση και κάποιο που είναι 5 χρόνια? Αυτός που είναι 5 χρόνια νομίζω ότι έχει αποκτήσει δικαιώματα. Αυτός που πάει από την πρώτη ημέρα, επειδή είναι πάρα πολύ φρέσκος, θέλει να τα δώσει όλα. Όπως ο επιχειρηματίας θέλει το φρέσκο εργαζόμενο για να τα δώσει όλα, και ακόμα το πλεονέκτημα της εμπειρίας το σκέφτεται και το βάζει στο πίσω μέρος του μυαλού του, μόνο και μόνο για να έχει τη φρεσκάδα και τη ζωντάνια. Έτσι και στην Ευρωπαϊκή Ένωση θέλουν αυτόν ο οποίος θα δώσει τον πρώτο το βολό στο ασφαλιστικό ταμείο και θα το πάρει, εάν το πάρει μετά από 30 χρόνια, εάν θεσπίσει ασφαλιστικό δικαίωμα, αλλά και αυτόν που θα πάει να δουλέψει με λίγα λιγότερα χρήματα από τον Γερμανό ή τον Γάλλο, για να μπορέσει να είναι πιο επικερδής επιχείρηση. Μια παρένθεση έκανα, σε αφήνω να συνεχίσει, με συγχωρείς. Αυτή η παρένθεση θα είναι πραγματικά ουσιαστική όταν ξεκαθαρίσουμε το ότι δεν υπάρχουν στεγανά το αν κάποιος είναι Σύριος ή δεν είναι Σύριος. Διότι τι ακούμε τις τελευταίες μέρες, και το είπες και εσύ εν μέρη, ότι ξέρεις τι, οι Σύριοι είναι καλοί μετανάστες.
Εδώ μιλάμε για πρόσφυγες. Μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι φεύγουν από την πατρίδα τους. Ξεχνάμε δηλαδή το λόγο για τον οποίο ξεριζώθηκαν. Εκτός αν ο λόγος είναι μια κουκούλωμα μιας άλλης πολιτικής που είναι εν εξελίξη και δεν μπορούμε να τη δούμε εμείς. Αλλά αν μιλάμε για την πραγματικότητα, αν μιλάμε για πρόσφυγες, αν μιλάμε δηλαδή για κάποιους ανθρώπους που θα θυμίσω ότι και ο ελληνισμός ο ίδιος πέρασε από τη διαδικασία της προσφυγιάς, έτσι. Είμαι αυτή τη στιγμή αντιδήμαρχος σε ένα προσφυγοχώρι, το προσφυγοχώρι που λέγεται Πανόραμα, παλιό Αρσακλή, όπως υπάρχουν και πολλά στην επικράτεια. Mm-hmm. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, αν μιλάμε για πρόσφυγες, δεν μπορούμε να ψάχνουμε στους πρόσφυγες να βάλουμε ποιοτικά χαρακτηριστικά τύπου καλών οικονομικών μεταναστών, τους οποίους θα τους πάρουμε για να τους χρησιμοποιήσουμε για φτηνότερα χέρια, τώρα που η οικονομία, ας πούμε, ενδέχεται να μην έχει πλέον αναπτυξιακούς τρόπους τέτοιους όπως είχε στο παρελθόν. Και θα θυμίσω ότι η Γερμανία και η Γαλλία θυμίζεται για πάρα πολύ δεδομένες τέτοιες ενέργειες, όπου επί χρόνια και μάλιστα με ανασφάλιστο τρόπο, για να μην νομίζουμε ότι όλα τα δεινά γίνονται μόνο στην Ελλάδα. Ανασφάλιστα υπάρχουν και στη Γαλλία. Στη Γαλλία, μάλιστα, υπάρχει οργασμός ανασφάλιστων χεριών, τα οποία ζουν και επιβιώνουν λόγω του γεγονότος ότι κάποιοι μπορούν και έχουν καλύτερες κερδοφορίες. Μικροεπιχειρηματίες, μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Mm-hmm. Εδώ και πολλά χρόνια. Δεν είναι κάτι το οποίο είναι καινούριο. Απλά το παρουσιάζουμε σαν καινούριο. Ήταν ένα θέμα το οποίο καταφέραν, επειδή στο σύνολο αυτές οι χώρες, οι προηγμένες, κατά τα άλλα, δώσανε τη δυνατότητα να μην εμφανίζεται το συγκεκριμένο θέμα, κάποιος απλός πολίτης μπορεί να το παρακολουθούσε μόνο στον κινηματογράφο. Όπου επί της ουσίας έβλεπε ανθρώπους χωρίς να έχουν την ταυτότητα την επαγγελματική να δουλεύουν στη Γαλλία και στη Γερμανία. Άρα το είχαν αυτό. Απλά τι γίνεται τώρα. Αδυνατό εγώ προσωπικά να πιστέψω ότι πήγε η κυρία Μέρκελ ή ο κύριος Ολάντ ή οποιοδήποτε άλλος των μεγάλων ευρωπαϊκών χωρών και είπε: αξέστε, μου λείπουν 800.000 πρόσφυγες, τους οποίους εγώ μπορώ να τους χρησιμοποιήσω, να τους ενσωματώσω μέσα στο κοινωνικό πλαίσιο το οποίο λέγεται δική μου χώρα, δική μου κουλτούρα και ταυτόχρονα να εκμεταλλευτώ την εργατιά τους. Και από εκεί και πέρα, εφόσον εγώ καλύψω αυτό το νούμερο, το οποίο θεωρητικά το ήξερα από πριν, οι υπόλοιποι ας φύγουν. Δεν πιστεύω ότι συνέβη αυτό. Εγώ πιστεύω κάτι άλλο. Εγώ πιστεύω ότι ξεκίνησε εξ αρχής να μην έχουν αντιληφθεί το πραγματικό πρόβλημα ή τουλάχιστον να μην θέλουν να το αντιληφθούν, διότι αμφιβάλλω αν δεν το είχαν αντιληφθεί. Δεν κάνανε σωστή προετοιμασία. Δεν είδαν ότι η Τουρκία αποτελεί ένα σημείο αναφοράς το οποίο είναι επικίνδυνο για τη ροή των προσφύγων. Θυμίζω ότι μέσω της Τουρκίας επί χρόνια τώρα πηγαίναν ασφάλιστοι στις ευρωπαϊκές χώρες σε πολύ μικρότερο βαθμό και κάλυπταν τα τυχόν κοινά που μπορεί να υπήρχαν στις ανάγκες των χωρών αυτών. Δεν έγινε κατάλληλη προετοιμασία και απλά τώρα που φτάσαμε σε αυτό το σημείο υπάρχουν φωνές που θέλουν να προστατεύσουν για λόγους πολιτικούς και μη, διότι μην ξεχνάμε ότι στο Ευρωκοινοβούλιο έχουν αυξηθεί πάρα πολύ οι φωνές της άκρα δεξιάς και οι φωνές αυτές οι οποίες δεν θέλουν την Ευρώπη με το βαθμό τον οποίο είναι, δοθεί τη ευκαιρία λοιπόν, κάνουν μια πολιτική. Εγώ έτσι το βλέπω. Mm-hmm. Λάθος χειρισμός εξ αρχής, λάθος συνεννόηση στη συνέχεια, μη επικέντρωση στο πρόβλημα από εκεί που πηγάζει και τώρα πλέον επειδή αυτό το πράγμα έχει διωγγωθεί, ήρθε η ώρα πυροσβεστικά να προσπαθήσουμε να κάνουμε αυτά που πρέπει να κάνουμε στο παραπέντε. Βλέπε ταυτοποίηση, βλέπε με τη Frontex ή οτιδήποτε άλλη μορφή ή με τις νατοϊκές δυνάμεις έφνης να προσπαθούμε να προασπίσουμε τα θαλάσσια σύνορα, όπως καταλαβαίνετε στη θάλασσα δεν υπάρχουν σύνορα. Είναι δεδομένο αυτό, έτσι. Στη θάλασσα υπάρχουν μάλιστα αυτή τη στιγμή όσον αφορά τη δικιά μας τη χώρα και την χώρα της Τουρκίας θέματα πολύ ευαίσθητα που όπως καταλαβαίνετε δημιουργούν και ένα καινούριο στάτους στον τρόπο με τον οποίο τα χειριζόμαστε. Είμαστε σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Είμαστε σε πάρα πολύ δύσκολη θέση και δεν ήρθαμε σε αυτή τη δύσκολη θέση μόνο από επαιτειότητα δικιά μας. Η μόνη επαιτειότητα που θεωρώ ότι υπάρχει είναι ότι κακώς και που είναι μέγιστο λάθος, συνδέσαμε ένα τέτοιο σοβαρό θέμα και ένα τέτοιο σοβαρό πρόβλημα με τα ανταλλάγματα της υποτιθέμενης δημοσιονομικής προσαρμογής ή της διαχείρισης του χρέους κλπ. Και μας είπαν, μέγα σφάλμα. Μια και το συνδέσετε, πάρτε τι θέλετε από εμάς, πάρτε κανένα 2 δισεκατομμύρια και πάρτε τους προσφύγους στο κεφάλι. Λέμε ένα παράδειγμα τώρα. Και όχι μόνο αυτό. Θυμίζω το θέμα, δεν είμαι ο ειδικότερος, αλλά κατανοώ κάποια θέματα γεωστρατηγικής. Uh-huh. Τι σημαίνει Αιγαίο. Τι σημαίνει η επέμβαση για του ΝΑΤΟ, το ΝΑΤΟ εδώ. Και πώς. Σε ποια όρια. Είναι μέγα το θέμα. Δηλαδή τι κάνουμε δηλαδή. Εμείς τρέχουμε πίσω από την πολιτική της Τουρκίας, η οποία Τουρκία ήταν το μονοπάτι μέσω του οποίου πηγαίναν
οι ροές αυτών που ονομάσαμε οικονομικών μεταναστών επί χρόνια στην Ευρώπη, με όποιον τρόπο πηγαίναν, και σήμερα θα κάνουμε και διαλογή ποιους θέλουμε. Δεν είναι λογικό. Στο κάτω-κάτω της γραφής, εγώ και πολλοί άλλοι θεωρώ να πιστεύω, η πλειονότητα, δεν θα βάλουμε στοιχεία φιλής ή προέλευσης στο πώς θα δούμε τους δεινοπαθούντες, εκτός αν δεν είναι δεινοπαθούντες τελικά. Εκτός αν συμβαίνει κάτι άλλο, που εγώ πολύ αμφιβάλλω. Εκείνο που θέλουμε να σκεφτούμε, αν και μου δώσετε να κάνω μία σκέψη, θυμηθείτε λίγο τον καιρό από το 1900 ως το 1922. Από το 1900 ως το 1922 είχε δημιουργηθεί ένα εθνικό αστικό κεφάλαιο πατριωτών Ελλήνων, το οποίο ήταν στα περισσότερα λόμπι της Ευρώπης εκείνο το χρονικό διάστημα και ήξεραν να περνάνε, γιατί ήταν πατριώτες οι περισσότεροι τις ελληνικές θέσεις, και ταυτόχρονα υπήρξαν πολιτικός ή πολιτικοί, πολιτικός περισσότερο, οι οποίοι μπορούσαν να συνεργαστούν μαζί τους και να φέρουν αποτελέσματα. Δέστε λίγο το παράδειγμα του Μπενάκη, για παράδειγμα, του μεγάλου αυτού Αιγυπτιώτη επιχειρηματία, γιατί οι Αιγυπτιώτες του λέγανε, ο οποίος ήταν και στην Ελλάδα, του παππού, προπάπου του Σαμαρά και του Βενιζέλου και τις τακτικές συναντήσεις τους και πώς τελικά εξελίσσονται τα πράγματα από τη μία με την οικονομία, όπου η οικονομία ήταν εθνική αστική και ήταν υπέρ της Ελλάδος, και την άλλη με την πολιτική και την καλή συνεργασία και τα αποτελέσματα που φέρανε. Κάποια στιγμή η Ελλάδα που έφτανε μέχρι και τη Λάρισα. Έφτασε, μπορούσε να έχει πάρει και τα παράλληλα Μικρά Ασία. Σε πάση περιπτώσει δεν γυρνάμε γιατί, αλλά μεγάλωσε. Μεγάλωσε όπως μεγάλωσε και έδειξε ότι είχε και δύναμη για να κάνει κάποια πράγματα. Το ότι κάποια στιγμή υπάρχει ένα εθνικό αστικό κεφάλαιο το οποίο βοηθάει και βρίσκεται σε διάφορα λόμπι, τα οποία μπορούν να τα κατευθύνουν σε μια κατεύθυνση και υπάρχουν και ανάλογοι πολιτικοί που συνεργάζονται, είναι ένα πάρα πολύ καλό πράγμα. Επειδή όμως αυτά αφορούν το παρελθόν, ας έρθουμε λίγο ξανά στο παρόν. Υπάρχει πραγματικά, όπως είπατε, πολύ χαρακτηριστικά ο απρόβλεπτος παράγοντας, κύριε Τσογκαρλίδη. Είναι σημαντικός. Ο απρόβλεπτος παράγοντας Τουρκία, που δεν ξέρεις αν θα είναι έτσι ή αν θα είναι αλλιώς. Η Τουρκία πολύ εύκολα ρισκάρει, επειδή έχει και τον λαό όπως τον έχει, να δημιουργήσει με το ρίσκο της κάποιες νέες προοπτικές. Αλλά όταν παίρνεις ρίσκο, ξέρετε πολύ καλύτερα από μένα, έχεις και μεγαλύτερες πιθανές απόλυσες. Δεν είναι, το λέει και ο κανόνας του χρηματιστηρίου αυτό. Το πού θα τις βγει, δεν ξέρουμε. Ένα όμως είναι το δεδομένο. Ότι η Ελλάδα σήμερα, όπως πολύ χαρακτηριστικά είπατε, δεν κινείται πολύ σωστά. Δεν έχει την ψυχραιμία να αντιμετωπίσει τα προβλήματα όπως πρέπει. Γιατί σήμερα περισσότερο από κάθε άλλη φορά, και θα ήθελα τη γνώμη σας γι' αυτό, χρειάζεται ένας πολιτικός επάνω με ψυχραιμία, ο οποίος θα μπορέσει τις ευαίσθητες ισορροπίες να τις φέρει με το μέρος μας. Είναι αυτή η κυβέρνηση ικανή τις ευαίσθητες ισορροπίες και τα πράγματα που αλλάζουν σήμερα στον πλανήτη? Γιατί αλλάζουν σήμερα πράγματα και στην Ελλάδα και στον πλανήτη. Για το σημείο που λέγεται Ελλάδα να το φέρει υπέρ μας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Κατηγορηματικά. Έγινε κατανοητό το ερώτημά μου? Έγινε και το ερώτημα έγινε κατανοητό. Είναι πολύ εύκολη η απάντηση. Προσωπικά και όχι ως μέλος Πολιτικής Επιτροπής της Νέας Δημοκρατίας, ως πολίτης αυτής της χώρας θεωρώ ότι κατηγορηματικά πως όχι. Και έχει αποδειχθεί και στις προηγούμενες ενέργειες που γίνανε μέχρι να φτάσουμε εδώ. Έχει όμως αυτή τη στιγμή τη λαϊκή επιταγή, την οποία την πήρε και στις προηγούμενες εκλογές, τουλάχιστον αυτό που κάνει λάθος να προσπαθήσει να το διορθώσει. Και αν δεν μπορεί να το διορθώσει μόνη της, όσον αφορά τη συμβουλευτική ή την δυνατότητα να δοθούν προτάσεις, μπορεί να απευθυνθεί και προς εμάς και ίσως και προς άλλες πολιτικές δυνάμεις. Όσον αφορά μόνο αυτό, όχι όσον αφορά το να βάλουμε εμείς το χέρι μας σε μια διαδικασία η οποία έχει ξεκινήσει λάθος από αυτούς και πρέπει απαραίτητα και αναγκαία άμεσα να διορθωθεί. Θέλω να πω κάτι άλλο όμως που έχει μεγαλύτερη αξία για τους τηλεθεατές, γιατί αυτά τα ακούνε συχνά. Ακούμε, και όπως καταλαβαίνετε, πολλοί μπορεί να θεωρούν τους τηλεθεατές μας ότι καλά, αφού είσαι στη Νέα Δημοκρατία, τι θα πεις, ότι είναι σωστή η κυβέρνηση? Όχι, θα το έλεγα. Αν τυχόν έκανε κάτι σωστό, θα το έλεγα. Και τα σωστά και τα λάθη. Να πω κάτι άλλο για τον παράγοντα Τουρκία. Εγώ δεν θεωρώ ότι ο παράγοντας Τουρκία είναι μη προβλέψιμος. Ίσως θεωρώ ότι είναι πολύ προβλέψιμος. Διότι η θεωρία Νταβούτογλου που έχει ξεκινήσει και έχει καταγραφεί και στη βιβλιογραφία και διάφοροι στη χώρα το έχουν επισημάνει, έχει ξεκινήσει εδώ και χρόνια. Η λογική του μαξιμαλισμού, του τα ζητάμε όλα ή προσπαθούμε να φέρουμε μια επεκτατική πολιτική ή πολιτική η οποία τα βάζει με όλους και από εκεί και πέρα ανάγκη μας έχετε, θα δούμε πώς θα το διαχειριστούμε, δεν είναι σημερινή. Πηγαίνει χρόνια. Να μην μιλήσω για παραβιάσεις ή οτιδήποτε, αυτό νομίζω ότι πλέον είναι κάτι το οποίο δεν έχει και την ιδιαίτερη αξία του. Αυτό που έχει αξία όμως είναι ότι αυτό που είναι απρόβλεπτο ως προς τον παράγοντα πολιτικής της Τουρκίας, χωρίς το ξαναλέω να είμαι ειδικός, είναι η δική μας πολιτική. Η πολιτική της Ευρώπης, η πολιτική των συμμάχων,
αν θέλουμε να μιλήσουμε για την ατοϊκή διαδικασία που υπάρχει αυτή τη στιγμή, και πώς κάθε φορά πρέπει σε επίπεδο που ακολουθούμε των εξελίξεων να είμαστε στο βήμα το οποίο να ταπεξερχόμαστε στην πολιτική την οποία αυτοί δημιουργούν. Εκεί νομίζω ότι είναι το κλειδί. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά τι επιδιώκουν. Σε κάθε μας κίνηση ξέρουμε, θυμίζω την ΑΟΣ, θυμίζω πάρα πολλά. Είναι συνεχόμενα τα παραδείγματα. Έτσι. Και πιστεύω ότι πλέον χρειάζονται δυνάμεις πολιτικές και ηγεσίες τέτοιες, οι οποίες θα έχουν κατανοήσει το ότι ποια είναι η πολιτική της Τουρκίας, ποια πρέπει να είναι η πολιτική η δικιά μας, και όχι à la carte κάθε φορά όταν κάτι χρειάζεται να προσπαθούμε να είμαστε είτε φιλικοί είτε καλοπροαίρετοι απέναντι σε οποιαδήποτε πρόκληση ή οποιαδήποτε νέα δυναμική. Να μην ξεχάσουμε κάποτε και το θέμα το ότι η Τουρκία υποτίθεται ότι θα γίνει και μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και ποια ήταν η στάση της Ελλάδος στο εν λόγω θέμα, το οποίο μπορεί να επανέλθει. Να μην ξεχάσουμε σε ορία παραδειγμάτων τα οποία έχουν δημιουργηθεί και δείχνουν ότι συμβαίνει και πόσο ευαίσθητες είναι και οι ισορροπίες οι οποίες υπάρχουν, έτσι. Δεν λέω εγώ ότι πρέπει να γίνουμε επιθετικοί, ίσα-ίσα το αντίθετο. Αυτό που λέω όμως ότι πρέπει να έχουμε μια σταθερή εθνική πολιτική και στα εθνικά θέματα θα πρέπει να υπάρχει κοινή γραμμή, είτε προέρχεται από την αριστερά, είτε προέρχεται από τη δεξιά, είτε προέρχεται από το κέντρο. Αυτό είναι το εθνικό κεφάλαιο το οποίο μπορεί να μας κάνει να επιβιώσουμε στη λέλαπα την οποία αυτή τη στιγμή υφίσταται, η οποία μπορεί να γιγαντωθεί κιόλας. Πέρα από αυτό δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Δεν μπορεί να υπάρχουν δυνάμεις στο εξωτερικό που ξέρουν καλύτερα αυτό που πρέπει. Ελληνικές δυνάμεις πάντα μιλάω. Οι οποίες δεν θα μπορέσουν να δώσουν το ίδιο στίγμα που πρέπει να δώσουν και οι δυνάμεις οι δικές μας. Πρέπει να ενωθούμε σε αυτό το θέμα. Δεν χωράει πολλή συζήτηση. Χωράει μόνο μια κοινή πολιτική και στρατηγική. Κατανοώ απολύτως αυτά που λέτε και θέλω πάλι να επαναφέρω στην κουβέντα μας την συνέντευξη του Κυριάκου Μητσοτάκη στον Ενικό την περασμένη Δευτέρα, γιατί νομίζω ότι είναι ιδιαίτερα σημαντική. Προσπάθησε να του πει ότι ένα από τα μεγάλα προβλήματα της Ελλάδας ήταν το ότι ας με λένε Δημαρχίνα και ας πεθαίνω από την πείνα. Ότι πάρα πολλές φορές για χάρη της εξουσίας και της γλύκας εξουσίας κάποιοι λέγανε άλλα πράγματα και τελικά βρέθηκαν στη δύσκολη θέση να εφαρμόσουν καταστάσεις οι οποίες δεν τους τιμούν πλέον ως κυβερνήτης, γιατί όταν εφαρμόζεις τέτοια μέτρα κάνεις κακό στον τόπο σου. Και ρώτησε τον κύριο Μητσοτάκη αν μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία. Από ό,τι κατάλαβα από την απάντησή του και τολμώ να πω ήταν πολύ καλός σε αυτή τη συνέντευξη. Εύχομαι, εάν κάποτε του δώσει και όταν κάποτε του δώσει ο Θεός και ο λαός τη δυνατότητα να κυβερνήσει, να αποδειχθεί ότι είναι το ίδιο καλός και στην πράξη. Είπε πως αυτό δεν τον αφορά. Αλλά φαίνεται ότι σε όλη τη διάρκεια του παρελθόντος, πάρα πολλοί πολιτικοί μόνο και μόνο για να κυβερνήσουν, άλλα έλεγαν και άλλα έκαναν. Και βρέθηκαν μάλιστα σε πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση και δεν μπορούν να υποστηρίξουν την πραγματικότητα με επιχειρήματα, γιατί θυμίζει λίγο το ανέκδοτο με τον, όχι το ανέκδοτο, τον μύθο με τον ψεύτη Βοσκό, που είπε δύο φορές λύκος και την τρίτη δεν πήγε κανένας βοηθήσει. Και σήμερα, στην πάρα πολύ δύσκολη συγκυρία, που χρειαζόμαστε όχι απλά ηγέτη, αλλά τον ηγέτη, η Ελλάδα, νιώθω πως δεν το έχει. Όχι γιατί ο κύριος Τσίπρας δεν είναι ικανός, μπορεί να είναι ικανότατος. Επειδή ο κύριος Τσίπρας είχε όλη αυτή τη συμπεριφορά που είχε μέχρι τα τώρα και τώρα ο λαός δεν πάει να ακολουθήσει από δίπλα. Σήμερα πιστεύω ότι παρότι το πρόβλημα του ασφαλιστικού είναι πάρα πολύ μεγάλο, παρότι το θέμα του μνημονίου είναι πάρα πολύ μεγάλο, αυτό που γίνεται στον τόπο μας με το προσφυγικό και όλα αυτά είναι πολλαπλάσια μεγαλύτερο από τα οικονομικά προβλήματα τα οποία ζήσαμε. Και θέλει πάρα πολύ ψυχραιμία. Και θέλει ικανότητα και από τους φορείς να μην πιέζουν πολύ όσον αφορά το θέμα το οικονομικό, το ασφαλιστικό κλπ. Αλλά να πιέζουμε να βρεθεί λύση για το άλλο. Και μετά ήρεμα να βρούμε την λύση για το ασφαλιστικό. Θα μου πείτε, αυτός που βλέπει το σπίτι του και βλέπει ότι από τα 100 ευρώ που θα βγάζει θα του παίρνουν τα 70 και δεν έχει απλά εταίρο το κράτος, αλλά πλειοψηφικό μέτοχο, είναι ένα πρόβλημα. Σαφώς. Γι' αυτό νιώθω ότι αρχίζει και χάνεται η ψυχραιμία στον τόπο με το τι είναι το εθνικό καλό, τι είναι το συλλογικό καλό, τι είναι το ατομικό επαγγελματικό καλό. Αυτά συγκρούονται, δημιουργούν ένα μπουμπούλα και ξέρετε στην μπουμπούλα ποιος χαίρεται. Ο λύκος. Κάνω λάθος. Έτσι ακριβώς είναι, αλλά έχω μία αρχή. Αν δεν καταλάβουμε τις αδυναμίες του λαού μας, ημών δηλαδή,
Η αλήθεια είναι ότι ποτέ δεν θα μπορέσουμε να φέρουμε κάποιο καλύτερο μέλλον για αυτή τη χώρα. Τι θέλω να πω με αυτό. Ο ελληνικός λαός έχει αποδείξει περίτρανα ότι προτιμάει να ακούει αυτά που θέλει να ακούει, είτε είναι ψέματα είτε αλήθεια, και να επιβραβεύει αυτούς τα οποία είπαν. Από τα λεφτά υπάρχουν, από το θα ασκήσω τα μνημόνια κλπ. Χωρίς να σημαίνει ότι και η Νέα Δημοκρατία και οι άλλες πολιτικές δυνάμεις δεν έχουν κάνει λάθη τα οποία ουσιαστικά επιβάρυναν το εκλογικό αποτέλεσμα αυτών που ήθελαν να ακούσουν, αυτό που θεωρητικά εκείνη τη στιγμή ήταν πιο καλό στα αυτιά τους. Που αποδείχθηκε ψέμα. Ξεκάθαρα. Άρα, καλός ή κακός, η κουλτούρα μας, ο λαός μας, εμείς οι ίδιοι, αρεσκόμαστε στα όμορφα παχιά λόγια. Από εκεί και πέρα, έχουμε και μια άλλη κουλτούρα. Την κουλτούρα που πολύ καλά την είπες, ότι ξέρεις τι, εμένα με νοιάζει το δικό μου το σπίτι, ας κάει του γείτονα. Πόσες φορές δεν έχουμε δει ότι ξέρεις τι, σε αυτή τη χώρα είναι προτιμότερο να κατεβαίνεις σε ένα αεροδρόμιο το οποίο δεν έχει τις υποδομές τις κατάλληλες, δεν έχει μετά τους δρόμους τους κατάλληλους, αλλά να πας σε ένα σπίτι το οποίο με οποιονδήποτε τρόπο αυθαίρετο ή μη, είναι πολύ καλύτερο από το μέσο σπίτι ενός Ευρωπαίου. Είναι το κλασικό παράδειγμα αυτών που έρχονται και επισκέπτονται τη χώρα μας. Ενώ στην άλλη διαδικασία των ευρωπαϊκών χωρών, έχεις υποδομές, έχεις δρόμους, έχεις αεροδρόμια και έχεις πολίτες οι οποίοι ζουν σε μικρά σπίτια, δεν ξοδεύουν το ίδιο, δεν καταναλώνουν το ίδιο κλπ. Αυτή είναι η κουλτούρα που διαμορφώθηκε αυτά τα χρόνια, τα πλασματικά. Αυτή την κουλτούρα έχουμε να ανταπεξέλθουμε και πρέπει να πείσουμε, και εκεί είναι το μεγάλο μυστικό, για την πολιτική που θέλουμε να εφαρμόσουμε. Εμείς τι κάνουμε? Εμείς προσπαθούμε κάθε φορά που έρχεται η ανάγκη της εφαρμογής μιας πολιτικής, χωρίς να μπορούμε να έχουμε το χρόνο να διαπαιδαγωγήσουμε σε εισαγωγικά την κοινωνία, να τους φέρουμε στο αποτέλεσμα. Βλέπε ασφαλιστικό. Το ασφαλιστικό δεν είναι σημερινό πρόβλημα. Το ασφαλιστικό είναι πρόβλημα το οποίο υπάρχει εδώ και χρόνια. Δεν θα θυμίσω την υπόθεση Γιάννητση μόνο και το τι συνέβη. Θα θυμίσω όλους τους προσπαθήσαν να φέρουν λύση στο ασφαλιστικό. Και όσο καθυστερούσαμε να φέρουμε λύση, τόσο περισσότερο ανέβαινε ο λογαριασμός της νέας γενιάς. Και καλούμε εγώ και οι νεότεροι να πληρώσουν παχυλές συντάξεις ή διπλές ή τριπλές συντάξεις για κάποιους οι οποίοι πράγματι δούλεψαν, πράγματι ίδρωσαν, αλλά το ασφαλιστικό του ταμείο δεν έχει τα κεφάλαια για να μπορέσει να ανταπεξέλθει στις υποχρεώσεις του. Άρα, το πρόβλημα είναι η κουλτούρα του λαού μας. Το πρόβλημα επίσης είναι ότι οι πολιτικοί δεν είχαν ποτέ το θάρρος να πούν αυτό το οποίο πρέπει να πούν, και πιστεύω ότι ο Κυριάκος Μητσοτάκης έχει αυτή την κουλτούρα, έχει πάρει ήδη τα ρίσκα του, έχει ήδη πει πράγματα τα οποία δεν ακούγονται καλά ούτε στα αυτιά των δημοσίων υπαλλήλων, ούτε στα αυτιά των συνταξιούχων, ούτε στα αυτιά των αγροτών, αλλά ταυτόχρονα προσπαθεί, και καλά κάνει για μένα, και ελπίζω και είμαι σίγουρος ότι θα συνεχιστεί, να βρει το μείγμα των πολιτικών που δεν θα φέρουν την απόλυτη καταστροφή την επόμενη μέρα. Διότι πράγματι, όπως το είπες, δεν μπορεί ξαφνικά από 100 ευρώ να μου παίρνεις τα 70 και εμένα να περιμένεις μετά να ζήσω, διότι θα με κάνεις κλέφτη στη χώρα μου. Θα αρχίσεις φοροδιαφυγή, θα αρχίσεις φοροδιαφυγή, όλα είναι αλυσίδα. Εδώ θέλει κοινό πλαίσιο πολιτικής και στρατηγικής του λαού με την πολιτική. Του λαού με τους πολιτικούς, διότι αν δεν πιστεί ο λαός, ό,τι και να γίνει, οι εφαρμοστικοί νόμοι να περάσουν, με οποιονδήποτε τρόπο να περάσουν, όταν θα έρθουν η ώρα να εφαρμοστούν, θα έρθει αυτό που λέμε το όρατο χέρι της οικονομίας, το λέμε στα χρηματοοικονομικά και στην οικονομία. Εγώ θα το πω το όρατο, όχι χέρι, αλλά η αόρατη δυναμική του ίδιου του κόσμου που θα βρει τον τρόπο είτε να σφοροδιαφεύγει, είτε να φοροδιαφεύγει, είτε να μην εφαρμόζει τους νόμους, είτε εν πάση περιπτώσει να έχει μια κοινωνική συμπεριφορά η οποία είναι αντίθετη με αυτό που έχουμε ανάγκη σήμερα και εδώ και πολλά χρόνια για τη χώρα μας. Θα περάσουμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Κυρίες και κύριοι, μείνετε κοντά μας. Νομίζω ότι έχουμε πει ουσιαστικά πράγματα σε αυτό το ημίωρο και έχω την αίσθηση ότι θα δούμε ακόμα ή το ίδιο σημαντικά ή ακόμα πιο σημαντικά θέματα στο επόμενο. Μείνετε κοντά μας, επιστρέφουμε. Thank you.
Να είμαστε και πάλι μαζί, κυρίες και κύριοι, στην εκπομπή Πόλη Πολιτεία Πολιτική. Μαζί μας σε μια ουσιαστική συζήτηση. Δεν ξέρουμε αν είναι εύπεπτη. Δεν ξέρουμε αν είναι κατανοητή. Εμείς τουλάχιστον προσπαθούμε έτσι να την κάνουμε. Σε θέματα πάρα πολύ ουσιαστικά για τον τόπο. Και όχι μόνο για τον τόπο. Για να σκεφτούμε φωναχτά, και σκεφτόμαστε φωναχτά σε αυτήν την εκπομπή, για την καλύτερη δυνατή ενημέρωσή σας. Και είπαμε πολλές φορές, σε αυτήν την εκπομπή κανείς από εμάς δεν ξέρει αν έχει δίκιο ή άδικο. Λέμε όμως ελεύθερα τη γνώμη μας. Σκεφτόμαστε, όπως είπαμε, φωναχτά, με όσο γίνεται πιο αντικειμενικά επιχειρήματα και με καλύτερους δυνατούς ειρμούς, για να καταλαβαίνετε εσείς. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Το αν το πετυχαίνουμε ή όχι, αυτό είναι ένα άλλο θέμα και το κρίνετε εσείς. Νομίζουμε όμως ότι η συζήτηση στοχεύει σε συγκεκριμένα σημεία για την δική σας καλύτερη κατανόηση. Μαζί μας ο κύριος Πάρης Τσογκαρλίδης. Ο κύριος Πάρης Τσογκαρλίδης, συγγνώμη, είναι στέλεχος Νέας Δημοκρατίας. Ο κύριος Πάρης Τσογκαρλίδης είναι αντιδήμαρχος του Δήμου Πηλαίας Κορτιά. Είναι ένας νέος άνθρωπος που έχει κριτική σκέψη και έχει και επιχειρήματα. Και εμένα προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ να κουβεντιάζω μαζί του. Από το περασμένο ημίωρο βγήκαν κάποια συμπεράσματα που είναι καλό να τα πούμε. Τα συμπεράσματα που κατά τη γνώμη μου βγήκαν, και αν θέλει να προσθέσει και κάποια άλλα ο κύριος Τσογκαρλίδης, καλώς να προσθέσει, είναι ότι σήμερα οι Ευρωπαίοι ηγέτες δεν στέκονται στο ύψος των περιστάσεων και δεν θυμίζουν τους παλιότερους ηγέτες που κάνουν την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και αυτό είναι ένα θέμα και είναι ένα πρόβλημα. Γιατί όλα τα προβλήματα τα οποία τα αντιμετωπίζουν στο γόνατο δείχνουν ότι υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να αρχίζει να ξυλώνεται το pullover αυτό που λέμε Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό είναι ένα το κρατούμενο από το περασμένο ημίωρο. Φυσικά και ο κύριος Τσογκαρλίδης μπορεί να συμπληρώσει ότι σκεφτεί και ό,τι θέλει να πει, αλλά από τα δικά του λόγια και από τα δικά του λόγια βγαίνει αυτό. Εκείνο που επίσης πρέπει να κατανοήσουμε ότι είναι ότι χρειάζεται ο ηγέτης, ο οποίος θα έχει και την ψυχραιμία και την υποστήριξη του λαού και δεν πρέπει να έχει πει πολλά ψέματα στο παρελθόν για να μπορεί ο λαός να τον ακούει και να τον πιστεύει τώρα στην κρίσιμη κατάσταση. Κάτι που είπε ο κύριος Τσογκαρλίδης ευθαρσώς και ξεκάθαρα ότι δυστυχώς δεν το έχουμε σήμερα. Σήμερα στην κρίσιμη ισορροπία και των οικονομικών γεγονότων αλλά και του διεθνούς περιβάλλοντος με αιχμή το προσφυγικό η χώρα μας αντιμετωπίζει πολύ σημαντικά προβλήματα. Έχει γίνει κατά κάποιο τρόπο το νησί Έλλης, για όσους θυμούνται εκείνο το νησάκι έξω από τη Νέα Υόρκη, που μαζεύονταν οι πρόσφυγες, περνούσαν από καραντίνα, περνούσαν από εξετάσεις και για να πάνε πιο ελεύθερα στην Αμερική για να δουλέψουν. Κάτι τέτοιο μοιάζει να έχει γίνει δική μας χώρα. Το νησί όπου θα έρθουν οι περισσότεροι δυνατοί χιλιάδες πρόσφυγες άνθρωποι για να πάνε μετά να εξοπλίσουν, να στελεχώσουν, γιατί είναι πιο ακριβή έκφραση και πιο σωστή, τα εργοστάσια της Κεντρικής Ευρώπης για το γερασμένο ασφαλιστικό να βρει την γιατριά του, αν είναι δυνατόν. Αυτό επίσης είναι ένα συμπέρασμα. Και χρειάζεται εδώ ο ηγέτης, ο ψύχρεμος, να αντιμετωπίσει τις δύσκολες ισορροπίες ανάμεσα στο οικονομικό και στο προσφυγικό και όχι, όπως είπε πολύ χαρακτηριστικά ο κ. Τσογκαρλίδης, την αδυναμία της Ευρώπης για το προσφυγικό να προσπαθήσει να την κάνει συγκριτικό πλεονέκτημα, να πάρει λίγα χρήματα για σήμερα και να δημιουργήσει τεράστια βάρη για το λαό του αύριο. Αυτό είναι ένα θέμα που πρέπει να το δούμε. Και υπάρχει και πρέπει να το πούμε αυτό, ανάγκη από το λαό μας για ψυχραιμία και για κατανόηση. Να μπορεί αυτή τη στιγμή ο λαός μας να καταλάβει ποιο είναι το μεγάλο του πρόβλημα και πώς αυτό μπορεί να το, οι αγώνες του να είναι υπέρ του προβλήματός του και όχι κατά. Θα δώσω ένα παράδειγμα χαρακτηριστικό. Όταν σήμερα κάποια στιγμή ξεκινάει ένα φορτηγό από την Πελοπόννησο, 5 φορτηγά από την Πελοπόννησο, 10 φορτηγά από την Πελοπόννησο, με ευπαθή αγροτικά προϊόντα, τα οποία αυτοί που κλείνουν τους δρόμους παρήγαγαν, για να πάει προς την Κεντρική Ευρώπη ή για να πάει στην Νοτιοανατολική Ευρώπη, για να γίνει χρήματα, για να έρθουν εδώ να αποκτήσουμε χρήματα, και αυτό το προϊόν δεν φτάνει στην ώρα του, χώρια το ότι επειδή είναι ευπαθές μπορεί να έχει πρόβλημα και να λιωθεί, υπάρχει και ένα άλλο θέμα, πρέπει να το καταλάβουμε. Στο εμπόριο ο χρόνος είναι χρήμα. Και αυτός που παραγγέλνει και αγοράζει έχει απαιτήσεις. Και όταν στις απαιτήσεις ή δεν είσαι εντάξει και όταν πας αργότερα θα διαλέξεις κάποια στιγμή άλλους πελάτες. Κάνετε που κάνετε απεργία, παιδιά, και κλείνετε τους δρόμους. Αφήστε τουλάχιστον δικά σας προϊόντα να περνάνε. Να πάρετε τα δικά σας προϊόντα στις αγορές
για να μην έχει πρόβλημα αυτός που παίρνει την παραγωγή σας. Γιατί αύριο μεθαύριο δεν θα υπάρχουν Έλληνες επιχειρηματίες να παίρνουν την παραγωγή σας. Και αυτό είναι ένα θέμα. Και αυτό το σκεφτούμε. Αυτά, κατά τη γνώμη μου, είναι πρώτα σκέψη από το πρώτο ημίωρο, κύριε Τσουγκαρλίνη. Αν θέλετε να προσθέσετε κάτι καλώς, αν θέλετε να προχωρήσετε στο επόμενο ερώτημα. Για να συνεχίσω την κουβέντα, γιατί πάνω κάτω τα είπατε όλα. Θα πω μια χαρακτηριστική ατάκα, έτσι την ονομάζω, ενός αγρότη όταν ξεκινήσαν οι κινητοποιήσεις. Η οποία ήταν πραγματικά, ο άνθρωπος είχε και μια χαρακτηριστική φυσιογνωμία και έναν τρόπο που πραγματικά πείθει. Το έχω κρατήσει και θα το θυμάμαι μια ζωή. Αν είναι να πεινάσει η οικογένειά μου, ας πεινάσει όλη η Ελλάδα. Αυτή είναι η λογική η οποία επικρατεί αυτή τη στιγμή. Το ερώτημα είναι, κατ' εμέ, και το βασικό, διότι οι αγώνες είναι αγώνες. Και δικαιούνται στους αγώνες να τους κάνει ο καθένας με τον τρόπο που μπορεί. Εγώ, παραδείγματος χάρη, έχω αυτοκίνητο. Δεν έχω τρακτέρ να πάω να κλείσω την εθνική. Είμαι μηχανικός στο πρώτο επάγγελμα. Ασχολούμαι τα οικονομικά, έχω διάφορες ιδιότητες. Δεν έχω τα μέσα ή δεν είμαι δικηγόρος να απέχω από τις εργασίες. Ο καθένας με τα όπλα του προσπαθεί και κάνει έναν αγώνα που, εν πάση περιπτώσει, εγώ θα το δικαιολογήσω στο ξεκίνημά του. Σε ποιο πλαίσιο? Στο πλαίσιο το ότι στα χαμένα αφήσαν κακώς για μένα η σημερινή κυβέρνηση να διαραίουν διάφορα προσχέδια ασφαλιστικού, φορολογικού, χωρίς να είναι κάτι συγκεκριμένο. Δεν το καταλαβαίνουμε αυτός ο λαγός. Πραγματικά, ειλικρινά, είναι ό,τι χειρότερο μπορούσαν να κάνουν σε έναν κόσμο ο οποίος βάλεται, ο οποίος επί χρόνια, γιατί και ο αγρότης είναι ιδιώτης επιχειρηματίας, κρατάει τις δομές του κράτους. Έχει πληρώσει ό,τι έχει πληρώσει. Το λίγο αυτό κομμάτι το οποίο εισέφερε, και εδώ είναι η μεγάλη κουβέντα το πόσο πρέπει να εισφέρει, και έχει κρατήσει με διάφορους τρόπους, γιατί στην οικονομία δεν είναι μόνο τι πληρώνεις σε φόρους ή τι πληρώνεις σε εισφορές. Του εργαζόμενους που έχεις. Ακριβώς. Οι εργαζόμενοι, οι δείκτες ανεργίας που καταπολεμάς, το κομμάτι που χρειάζεται να αγοράσεις, είτε λέγεται διάφορα στοιχεία που χρειάζονται για την εισοδιά, είτε λέγεται οτιδήποτε που συνεισφέρει στο ΕΠ της χώρας κλπ. Πού θέλω να καταλήξω? Ότι δεν συμφωνώ κι εγώ, όπως το είπατε, ότι πρέπει αυτή τη στιγμή να συνεχίζεται μια τέτοια κατάσταση, διότι αρχίζει και δυσκολεύει το πράγμα, αλλά θα καταλάβω και θα κατανοήσω το εξής. Πρώτον, ότι πηγαίναμε στα χαμένα, και δεύτερον, ότι πήγαμε στη θεωρία της οκτώνωσης. Πήγε δηλαδή ο κύριος Τσίπρας και λέει: μα εγώ αυτούς, στο ίδιο τρακτέρ που αυτοί βγαίνουν στους δρόμους, ήμουνα καβάλα και έκανα πολιτική. Πώς λοιπόν εγώ θα πάω σήμερα να υποστηρίξω αυτά τα οποία εκ των πραγμάτων έχω καταπολεμήσει, έχω πει ότι δεν ισχύουν, έχω πει ότι ποτέ δεν θα εφαρμοστούν? Ως νυν πρωθυπουργός, και μάλιστα λαόφιλος πρωθυπουργός, διότι μας λέει ότι κέρδισε και μια σειρά από εκλογών. Εδώ το δημοψήφισμα το θεωρεί εκλογικό κέρδος. Κέρδισε όμως. Αφήστε δημοσίευση. Έχασε χώρα, αλλά κέρδισε ο Τσίπρας. Γιατί μπόρεσε να απαλλαγεί από τις συνιστώσεις του. Αν αυτό λέγεται κέρδος για τη χώρα, τότε εγώ να τα σκίσω τα πτυχία μου, να σταματήσω να προσπαθώ να πολεμάω για αυτή την άμερη τη χώρα και για την οικογένειά μου. Για τον κύριο Τσίπρα είπαμε ότι κέρδισε και το ΣΥΡΙΖΑ. Εν πάση περιπτώσει. Η πολιτική είναι για άλλα πράγματα. Δεν είναι για προσωπικό τακτικισμό ή για παράλληλα προγράμματα. Πού θέλω να καταλήξω? Για ποιο λόγο να αφήνουμε να δημιουργείται μια συνθήκη ότι τάχατε στα εκτονώσει τον κίνημα των αγροτών? Ξεκίνησε στην ιστορία του κινήματος. Όποτε ξεκίνησε, και μάλιστα ενός κινήματος που είδαμε πολλά αγροτικά μπλόκα, 63 αν θυμάμαι καλά στον αριθμό, τα οποία αναπτύχθηκαν στην επικράτεια, και τους συναντήσαμε για προσχηματικούς λόγους από ό,τι εμφανίζεται, πότε, χθες ή προχθές. Ευτυχώς για μας, και το λέω και το πιστεύω, δεν κάνουμε πολιτική η οποία είναι ευκαιριακή, να πατήσουμε πάνω στο γεγονός ότι η χώρα βάλεται από αυτά τα δεδομένα αυτή τη στιγμή, και να κάνουμε πολιτική εις βάρος της νυν κυβέρνησης και εις όφελος των αγροτών, προσπαθώντας να πάρουμε τα όποια καλά του κινήματος και να παραμερίσουμε τα κακά. Τα πράγματα είναι πολύ συγκεκριμένα. Έγιναν λάθος από την αρχή, όπως και κάθε φορά που ξεκινάει το πρόβλημα το αγροτικό. Είμαι νιός και γέρασα, έτσι. Και οι αγρότες τελικά αποδείχνεται ότι έχουν τη δύναμη να αλλάζουν κατευθύνσεις στην πολιτική. Και αυτό δεν ξέρω μέχρι πότε μπορεί να πάει. Και το λέω πιστεύοντας αυτό που λέω. Δεν μπορεί να γίνεται για πάντα έτσι. Και μαθαίνω επίσης ότι στους αγρότες έχουν εντρυφήσει νέοι άνθρωποι. Άνθρωποι οι οποίοι και καταλαβαίνουν και κατανοούν και τα δημοσιονομικά και τα προβλήματα της χώρας. Από την άλλη, όμως, δεν μπορεί να παίζεις μαζί τους. Δεν είναι δυνατόν. Δεν είναι δυνατόν να μην ξέρεις γιατί μιλάς.
Και το παράξενο. Και τι κάνεις δηλαδή, προσπαθείς να μην τους δώσεις τίποτα. Να μην τους έχεις βάλει στο πρωτόκολλο σου και να μην τους δέχεσαι. Ανθρώπους που έχουν πει και πέντε πράγματα και πέντε προτάσεις, γιατί ακριβώς είναι νέοι και αγωνίζονται με ένα διαφορετικό. Με διαφορετικές σκέψεις για την παραγωγικότητα, για τη δυναμική, για την προοπτική, και δεν τους δέχεσαι γιατί δεν είναι στα πρωτόκολλά σου. Δεν είναι παράξενο αυτό. Είναι παράξενο. Όπως είναι και παράξενο να πρέπει. Γιατί φαντάζομαι χρήσιμη θα του ήταν στη συνάντηση. Εγώ είμαι απόλυτα σίγουρος. Δεν υπάρχει συνάντηση που να μην είναι χρήσιμη. Εκτός αν και τα αυτά τα παιδιά θα ήταν χρήσιμα. Εκτός αν γίνεται σε τέτοιο επίπεδο προσχηματικό που επί της ουσίας γίνεται για να δημιουργήσεις εντάσεις. Εγώ πιστεύω ότι κάθε συνάντηση είναι και κάθε διαβούλευση είναι χρήσιμη και πρέπει να γίνεται και όχι μόνο με τον Πρωθυπουργό αλλά και με τους κατάλληλους συνεργάτες οι οποίοι χειρίζονται την αγροτική πολιτική. Διότι κακά τα ψέματα ο Πρωθυπουργός είναι αυτός ο οποίος χειρίζεται όλη τη χώρα, αλλά οπωσδήποτε το επιτελείο πρέπει να τον προετοιμάζει για αυτά τα οποία πρέπει να υπάρχουν και πρέπει να πούν. Και, και εκεί δεν χωράνε πολιτικές soft, πολιτικές τύπου εντάξει, θα δούμε τι θα γίνει, ή εν πάση περιπτώσει κατεβείτε, κάντε την όποια διαδήλωση ή την όποια εκδήλωση εναντίον της πολιτικής μας. Την καταλαβαίνουμε γιατί την είχαμε κάνει και εμείς μαζί σας. Αυτή δεν είναι πολιτική. Αυτό είναι κοροϊδία. Εγώ λέω ότι το πρόβλημα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι ένα θέμα το οποίο έπρεπε να ξεκινήσει ως διαβούλευση πολύ καιρό πριν, να είχε κάποιο έτοιμο προσχέδιο βάσει του οποίου θα γινόταν και συζήτηση και όχι να έρχεται ως μνημονιακή επιταγή που εν μέρει να διακινδυνεύει και την δεδηλωμένη της νυν κυβερνήσεως. Έτσι. Κύριε Σογκαρλίδη, εξηγήστε μας ή πείτε μας την άποψή σας. Το ερώτημα πιστεύω ότι είναι σημαντικό και δεν μου είναι και εύκολο να το εκφέρω γιατί θέλει ιρμούς για να βγει σωστά. Σήμερα η νέα γενιά, οι νέοι, οι εργαζόμενοι του παρόντος, πρέπει πολύ καλά να καταλάβουν ότι χρήματα στο ασφαλιστικό δεν υπάρχουν. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η παλιότερη γενιά εργαζομένων, οι παλιότερες γενιές εργαζομένων, καταβάλαν οι άνθρωποι τον οβολό τους για να πάρουν σύνταξη μέσα από τα χρήματα που κατέβαλαν εκείνο το χρονικό διάστημα. Από εκείνα τα χρήματα λοιπόν θα γεννιόταν η σύνταξή τους, την οποία θα την έπαιρναν χωρίς να επιβάρυναν το ασφαλιστικό ταμείο. Θα παίρναν από τη δική τους επένδυση ουσιαστικά και ότι ήταν συνεπείς στις καταβολές των εισφορών τους η ίδια απευθείας ή μέσω των εργοδοτών τους. Αυτά όμως τα χρήματα εξαφανίστηκαν. Λίγο μεταδομημένα, λίγο με την κακή διαχείριση, λίγο με το κούρεμα, λίγο με τον, λίγο με το άλλο, τα ασφαλιστικά ταμεία δεν έχουν χρήματα. Εάν ήταν το κράτος, αν ήταν το ΙΚΑ ιδιωτικός τομέας, θα είχε χτυπήσει φαλιμέντο. Πρέπει λοιπόν η σημερινή γενιά των εργαζομένων να κατανοήσει ότι αυτή θα δουλεύει, θα καταβάλει εισφορές για να πληρώνονται οι συνταξιούχοι από το παρελθόν. Όχι οι συνταξιούχοι από το παρελθόν τα δικά τους λεφτά θα παίρνουν τις απολαβές, αλλά με τις νέες γενιάς και με την αλληλεγγύη των γενιών θα παίρνουν τα χρήματά τους. Και αυτό θα πρέπει να το αποδεχθεί η νέα γενιά των εργαζομένων, ότι σήμερα θα πρέπει να πληρώνει τις συντάξεις του παρελθόντος. Και ότι για να δημιουργηθεί ένα νέο ταμείο για τις δικές τους συντάξεις, ή θα πρέπει να δουλέψουν παραπάνω και να μπουν νέα φρέσκα χρήματα κλπ. Ή θα πρέπει η επόμενη γενιά, η οποία θα δουλεύει, να πληρώνει τα δικά μας. Αυτό πρέπει να γίνει αποδεκτό. Θα πρέπει να το κατανοήσει η ελληνική κοινωνία. Φυσικά πρέπει να τιμωρήσει και πρέπει να τιμωρηθούν αυτοί που κάναν το λάθος, όσοι κάναν το λάθος. Αλλά η κοινωνία σήμερα πρέπει να κατανοήσει ότι το ασφαλιστικό μας δεν έχει χρήματα και ότι η γενιά των εργαζομένων σήμερα πληρώνει για τις συντάξεις των παλιών. Πρώτο ερώτημα. Να συνεχίσω και τα άλλα, ένα μήνο σε αυτό. Όχι, γιατί είναι βαρύ. Αν μου επιτρέπεις φυσικά. Ναι, βεβαίως. Γι' αυτό και σκεφτόμαστε φανακτά εδώ και Καταρχήν, δεν νομίζω ότι είναι θέμα επιλογής. Η νέα γενιά θέλει δεν θέλει, υπό τις υπάρχουσες συνθήκες και έτσι όπως αυτή τη στιγμή συζητεί το ασφαλιστικό, είναι υποχρεωμένη να εισφέρει έτσι ώστε να υπάρξει μια πιθανή βιωσιμότητα το ασφαλιστικό από εδώ και πέρα. Γνωρίζει όμως και πριν να γνωρίζει, δεν πληρώνει για τα δικά της. Μα το γνωρίζει. Μα είναι κανείς, πληρώνει για το παρελθόν. Μα είναι κανείς που να μην το γνωρίζει αυτό το πράγμα. Καλώς. Εγώ θα κάνω μια άλλη προσέγγιση. Μάλλον θα δώσω δύο αρχές και μια διαφορετική προσέγγιση. Η μία αρχή είναι ότι δεν πρέπει ποτέ να ξαναπαναληφθεί να δίνονται επιχορηγήσεις για το κακό ΙΚΑ ή για οποιοδήποτε κακό ασφαλιστικό φορέα, είτε μείνει ένας είτε μείνουν περισσότεροι, όπως προσπαθεί να μείνει τον ΟΓΑ και διάφορων άλλων. Όπου επί της ουσίας σας θυμίζω ότι ενώ η ζημιά των ομολόγων ήταν ένα νούμερο Χ,
Το ποσό που επιχορηγήθηκε για να μπορεί αυτό το πράγμα να περπατάει, ενώ ξέραμε ότι αναλογιστικά δεν έβγαινε εδώ και πολλά χρόνια, αγγίζει τα 200 δις, αν θυμάμαι καλά, τα τελευταία 5-6 χρόνια. Ναι, υποχορηγήσεις, βέβαια. Ναι. Όλα τα κόκκινα ταμεία επιβιώνουν με επιχορήγηση του ελληνικού κράτους. Με άλλα λόγια, με τι επιβιώνουν, και αν το καταλάβει ο κόσμος αυτό, πέρα από τις φορές που πληρώνεις ως εργαζόμενος, πέρα από τις φορές που πληρώνεις ως επαγγελματίας για τον εργαζόμενο, πληρώνεις και από την τσέπη σου. Δεν έχει γίνει κατανόητο. Από την τσέπη σου. Δηλαδή, χρόνος μπαίνει, χρόνος βγαίνει, από την τσέπη του Έλληνα πολίτη καλύπτεται η ασφαλιστική τρύπα. Θα μου πεις, μα εγώ δεν το καταλαβαίνω. Δεν το καταλαβαίνεις. Αλλά συσσωρεύεται ως χρέος και δημιουργεί το χάλι το μαύρο το οποίο σήμερα βεβαίως βρισκόμαστε. Βεβαίως. Πάμε σε μια διαφορετική προσέγγιση. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι το ασφαλιστικό, ό,τι και να γίνει, αν δεν πάρθουν γενναίες αποφάσεις όπου ο λαός αυτή τη στιγμή δεν είναι όριμος να τις αποδεχτεί, και καταλαβαίνω πολύ γιατί δεν είναι όριμος, διότι έχει περάσει 1000 δεινά, βάλεται από παντού, έχει ξεχάσει τι θα πει όνειρο, και εμείς ξαφνικά θα του αφαιρέσουμε και το όνειρο στη σύνταξη, το όνειρο στη δουλειά, το όνειρο στο να μπορεί να επιχειρήσει, το όνειρο σε 1000 άλλα πράγματα. Άρα θεωρώ ότι ο λαός δεν είναι όριμος να δεχτεί απαντήσεις και κινήσεις που λύνουν το ασφαλιστικό. Τι θεωρώ ωστόσο? Θεωρώ ότι μπορεί να ακολουθεί πολιτική που θα ελαφρύνει τον μελλοντικό λογαριασμό. Και τι θέλω να πω γι' αυτό? Ό,τι και να κάνουμε σήμερα με το ασφαλιστικό, αν η οικονομία δεν τρέξει, αν δεν μειωθούν οι δείκτες ανεργίας, αν δεν δοθούν κίνητρα για επενδύσεις και από το εξωτερικό, αλλά και από τους Έλληνες, όσους μείναμε εδώ πέρα, για να μπορέσουμε να επιχειρήσουμε με καλούς όρους και όχι με αύξηση εισφορών, δεν θα μπορέσει καμία λύση που θα δοθεί σήμερα να λύσει το ασφαλιστικό. Το ασφαλιστικό θα λυθεί μόνον, ή θα καλυτερεύσει η πορεία του και η πιθανή επιβίωση του ασφαλιστικού, μόνον όταν υπάρξει ανάπτυξη της οικονομίας και της επιχειρηματικότητας. Διότι οι εισφορές είναι αυτές οι οποίες θα κλείσουν τα μελλοντικά κενά που δημιουργούνται αν τυχόν συνεχίσουμε σε φυσιακούς ρυθμούς, διότι οι επενδύσεις είναι αυτές που θα φέρουν μείωση της ανεργίας. Και κάτι ακόμα. Υπάρχει ένα ταμπού στην ελληνική κοινωνία ότι αυτή τη στιγμή ή στο παρελθόν δεν δώσαμε τη δυνατότητα να έχουμε ξέχωρο ιδιωτική ασφάλιση ή να κόψουμε την ιατροφαρμακευτική με τη συντάξιμη ασφάλιση. Πρέπει να δοθούν και εκεί γενναίες αποφάσεις. Κάτι που και εκεί υπάρχει μια στρέβλωση από τον κόσμο κατά πόσο γίνεται αποδεκτό. Διότι αν εγώ πλήρωνα κάποιες εισφορές ως μηχανικός, ως οικονομολόγος, ως δικηγόρος, ως αγρότης, οι οποίες πιάναν τόπο, με άλλα λόγια πήγαινα στα νοσοκομεία μου και ήταν όλα καλά, είχα τις υποδομές μου που ήταν όλες εντάξει, είχα ένα κοινωνικό κράτος το οποίο ήξερα ότι το περίσευμα το δικό μου μπορεί και επί της ουσίας κάποιος άστεγος, κάποιος που πεινάει, βρίσκει την κοινωνική θαλπορή, το κοινωνικό κράτος, τότε δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα. Mm-hmm. Διότι με αυτόν τον τρόπο έπιανε τόπο και το υστέρημά μου. Αν όμως έχουμε μια χώρα που επί χρόνια λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο, που δεν υπάρχουν δομές παιδείας, δεν υπάρχουν δομές νοσοκομιακές, δεν υπάρχουν δομές περίθαλψης, που δεν ξέρουμε κούφια η ώρα αν δεν έχουμε λεφτά στην τσέπη, αν βρεθούμε σε ένα νοσοκομείο ή βρεθούμε στην ανάγκη, αν θα μπορέσουμε να επιβιώσουμε. Διότι περί αυτού πρόκειται. Ο Θεός να μας φυλάει. Τι θα πρέπει να κάνουμε? Να συνεχίσουμε να δουλεύουμε για να κλείνουμε τρύπες? Δεν το αποδέχομαι. Άρα για μένα η λύση βρίσκεται μόνο σε αυτό. Πρέπει να δοθούν πολιτικές που θα πάνε κόντρα στο πρόβλημα που υπάρχει. Και το πρόβλημα είναι σαφέστατο. Όποια αναλογιστική μελέτη και να πάρετε θα το αποδείξει. Ό,τι και να κάνουμε και όσες προβλέψεις, αν για οποιοδήποτε λόγο συνεχίσουμε με αυτή την κατάσταση, θα βρεθούμε ξανά πρόσωπο με πρόσωπο με το ίδιο πρόβλημα. Επομένως, η λύση είναι η προσέγγιση της πολιτικής που θα φέρει μία ανάπτυξη, έσοδα προς τα ασφαλιστικά ταμεία και όλα τα άλλα τα τεχνικά, να κάτσουν κάτω οι τεχνοκράτες, να βγάλουν τις προτάσεις και ανάλογα με την οριμότητα του λαού να μπορεί να αποδεχτεί γενναίες πολιτικές, σε επίπεδο μάλιστα όχι μία απ' έξω, να μην μάθεις ότι αύριο σου κόβεται πιθανόν η επικουρική σύνταξη ή οτιδήποτε, ή είχαμε 12 συντάξεις, 12 φορές που κόπηκαν οι συντάξεις, έστω και από λίγο, χωρίς να ξέρεις πραγματικά που πας, να υπάρχει και ένα πλαίσιο βάσει το οποίο να κινηθείς. Να μην ξέρεις σήμερα. Να μην φτάνει στο σημείο να μην ξέρει σήμερα τι σύνταξη θα πάρει, αν είσαι 50 και βγαίνει σύνταξη στα 63, στα 65, στα 67, ή αν είσαι νέο, ποια θα είναι η πιθανή σύνταξη που θα πάρει στο μέλλον, ό,τι και να γίνει, ξέρει τι θα είναι μόνο η εθνική. Υπάρχει και ένα λογιστικό κομμάτι.
Αυτά όμως θα τα δουν οι τεχνοκράτες και θα φέρουν προτάσεις. Η πολιτική πρέπει να ακολουθηθεί στο να φέρει κόντρα στα προβλήματα που δημιούργησε το πρόβλημα το ασφαλιστικό. Και αυτό είναι μόνο η οικονομία. Ξέρετε κάτι. Αν αυτά έτσι όλα καθαρά και ξάστερα όπως τα λέτε, τα έλεγε μέχρι έναν τρόπο. Αλλά όχι έτσι καθαρά και ξάστερα, γιατί πάντα είχε το φόβο του πολιτικού κόστους. Τα έλεγε η προηγούμενη κυβέρνηση, όχι η σημερινή, θα είχε απέναντί της έναν Τσίπρα να λέει ότι όλα αυτά που λες είναι δύσκολα, εγώ μπορώ να το κάνω πιο εύκολα. Αυτό είναι ένα θέμα. Σήμερα ο κύριος Τσίπρας αν τα πει, εγώ πιστεύω ότι δεν θα έχει απέναντί του κάποιον αντί Τσίπρα. Για παράδειγμα, δεν θα έχει τον Κυριάκο Μητσοτάκη να είναι απέναντί του έτσι ακραίως αντιπολιτευτικά, άκρως αντιπολιτευτικά. Ή θα έχει απέναντί του το Πασόκ να είναι άκρως αντιπολιτευτικά ή τον κύριο Θεοδωράκη να είναι άκρως αντιπολιτευτικά απέναντί του. Έναν κύριο Λεβέντη για τους δικούς του λόγους με την οικουμενική θα είχε κάτι να φέρει. Ας το δούμε. Ναι, είναι δύσκολο αυτά να τα πει σήμερα ο κύριος Τσίπρας. Να βγει γενναία και να πει, είπα αυτά που είπα. Έκανα και τις εκλογές του Σεπτέμβρη, τα ξεπεράσαμε όλα, προχωράμε, μου δώσατε την ψήφο. Έκανα λάθος, ρε παιδιά, προχωράμε. Αλλά η αλήθεια είναι αυτή, ότι το ασφαλιστικό μας έχει αυτά τα προβλήματα και η πολιτεία έχει αυτά τα προβλήματα, η οικονομία έχει αυτά τα προβλήματα και πρέπει να τα λύσουμε. Γιατί δεν το κάνει. Μακάρι να το κάνει. Αφού δεν έχει απέναντί του, το ξαναλέω, δεν έχει κάποιον ο οποίος σχίζει μνημόνια και χορεύει πεντοζάλι. Μακάρι να το κάνει, είναι ευπρόσδεκτο, είναι προσδοκία κάθε νοήμων Έλληνα πολίτη, ο οποίος σέβεται το παρόν και το μέλλον, το δικό του και των παιδιών του. Αλλά εγώ βλέπω ακριβώς το αντίθετο. Εγώ βλέπω μία αντίθεση σε κάθε ιδιωτική πρωτοβουλία. Βλέπω μία δαιμονοποίηση του κέρδους με κάθε τρόπο. Βλέπω περιπτώσεις επέμβασης στην ελεύθερη αγορά, βλέπω 4 τηλεοπτικές άδειες κλπ. Σε κάθε διαδικασία την οποία υπάρχει. Βλέπω ένα στήσιμο νέων δομών κράτους και ημετέρων, είτε στο δημόσιο, είτε σε νευραλγικές θέσεις όπου μπήκαν τα κομματικά πρόσωπα, για να μπορούσουν να στήσουν και να κάνουν αυτό που λέμε, να μπετονάρουν, να το πω έτσι λαϊκά, ένα ποσοστό εκλογής, ακόμα και αν βρεθούν στην αντιπολίτευση. Εγώ τέτοιες πολιτικές βλέπω. Από ποιος που να ελπίζω λοιπόν ότι ο κύριος Τσίπρας θα αντιληφθεί το πόσο δύσκολες στιγμές περνάει η χώρα, που έπρεπε ήδη να το έχει αντιληφθεί τότε που έκανε την υποτιθέμενη διαπραγμάτευση, για να επανέλθει και να πει αυτό το οποίο πράγματι πρέπει να πει στο λαό. Μακάρι να γίνει. Εμείς δεν θα είμαστε απέναντι. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης είναι εκφραστής του υγιούς μέλλοντος της χώρας. Δεν είναι εκφραστής μιας θύρας πολιτικής. Η ανανέωση που έγινε μέσω της εσωτερικής εκλογικής διαδικασίας έφερε αρχηγό έναν άνθρωπο, ο οποίος το έχει πει και πριν, το λέει και τώρα, ότι εμένα με ενδιαφέρει το μέλλον της χώρας. Και ούτε βιάζεται να φορέσει το κουστούμι του Πρωθυπουργού. Αν όμως, για οποιονδήποτε λόγο, θελήσει ο κύριος Τσίπρας, που πολιτικά έχει αποδείξει ότι στους τακτικισμούς έχει σχεδόν διδακτορικό, αν αποφασίσει να ξαναφέρει τη χώρα σε τέτοια επίπεδα, όπου θα τεθούν ψευτοδιλήματα τύπου οικουμενικής, δεν ξέρω εγώ τι, συγκυβέρνησης και από εκεί και πέρα το χάος, υποτιθέμενα, εκλογές, τότε οι εκλογές θα είναι αυτό το οποίο πραγματικά είναι το σωστό για τη χώρα. Που κανονικά και δεν θα πρέπει ούτε καν να συζητιέται, αλλά ούτε και καν να είναι στην ατζέντα των πολιτικών εξελίξεων, διότι η χώρα κινδυνεύει. Δεν έπαψε να κινδυνεύει. Μπορεί να έχουμε ξεφύγει από το θεωρητικό Brexit, κινδυνεύει από άλλα και επίσης κινδυνεύει και από μια εσωτερική κοινωνική αναταραχή που δεν ξέρουμε και ατυχηματικά τι μπορεί να φέρει στο μέλλον. Έχω την αίσθηση, κύριε Τσογκαρλίδη, ότι όλοι μας που ζούμε σε αυτόν τον τόπο έχουμε ανάγκη να βγάλουμε μια φωτογραφία. Μια φωτογραφία του τι συμβαίνει σήμερα στον τόπο. Να ξεχάσουμε λίγο τι συνέβαινε και όλα τα καλά που συνέβαιναν, παρά μόνο τα θυμόμαστε ως βοήθημα ή ως εμπειρία για να πάμε, αλλά πρέπει να φωτογραφίσουμε στον τόπο και να δούμε τι έχει και τι δεν έχει. Να φωτογραφίσουμε το ασφαλιστικό στην πραγματική του μορφή. Να φωτογραφίσουμε την πολιτική της κατάστασης στην πραγματική της μορφή. Να φωτογραφίσουμε τις επιχειρήσεις μας στην πραγματική τους μορφή και να κατανοήσουμε ένα πράγμα. Ότι όταν χώνουσαν τα χρήματα από τα ευρωπαϊκά προγράμματα, γίνανε κάποιες επιχειρήσεις οι οποίες έπρεπε να γίνουν, γίνανε και κάποιες επιχειρήσεις οι οποίες απλά φάγανε τα χρήματα από τα προγράμματα. Να δούμε τι έχει απομείνει από αυτό το δυναμικό των επιχειρήσεων που έπρεπε να γίνουν και μείνανε.
και να δούμε από αυτές τις επιχειρήσεις τα 4-5 χρόνια κρίσεων πόσο τις κάνανε να χάσουν τεχνογνωσία, τεχνολογία και πόσο λιγότερο ανταγωνιστικές είναι σήμερα σε σχέση με το 8 και το 9. Να πάρουμε δηλαδή αυτόν τον τόπο και να δούμε ποια είναι η δομή του σήμερα οικονομικά, πολιτικά, κοινωνικά και να δούμε πώς μπορούμε να τον ανεβάσουμε. Πόσο άξιζε κάποτε, ας πούμε, άξιζε 50 και 10 τα δανεικά ή 100 τα δανεικά, 150. Σήμερα αξίζει 10. Πώς μπορούμε αυτό το 10 να το κάνουμε 11, 12, 15 για το καλύτερο. Υπάρχει αυτός ο τρόπος ή όχι. Είναι κατανοητό το ερώτημά μου ή είναι παράξενο. Όσον αφορά τις φωτογραφίες, μπορώ να σας φέρω άλμπουμ. Και σε οικονομικό επίπεδο και σε επίπεδο ανθρώπων της εργατιάς, ανθρώπων που επιχειρούν. Πρέπει να το κατανοήσουμε εμείς όλοι μας όμως, από την καθημερινή πλευρά τη φωτογραφία. Νομίζω ότι ενδόμηχα μέσα όλοι οι Έλληνες ξέρουν που βρίσκονται. Δεν ξέρουν που πάνε. Ξέρουν που βρίσκονται. Ξέρουν, λέτε. Απόλυτα. Όπως επίσης ξέρουν ότι παρόλο που βρίσκονται και βράζουν όλοι στο ίδιο καζάνι, κάποιος θέλει πάντα να πηδήξει από το καζάνι, νομίζοντας ότι θα σωθεί. Δεν έχει καταλάβει ότι έχουμε τη θεωρία του βατράχου. Δηλαδή ότι σιγοβράζουμε όλοι, κάποια στιγμή θα μας βάλουν το τζιτζέρι από πάνω και θα καούμε. Δεν το έχει καταλάβει κανένας αυτό. Γιατί έχουμε συνηθίσει σε αυτό το σιγοβράσιμο και δεν καταλαβαίνουμε τον κίνδυνο που είναι μπροστά. Και επειδή είμαι πάρα πολύ αισιόδοξος άνθρωπος εκ φύσεως, έχω να πω το εξής. Ο καθένας μας περνάει τις δυσκολίες του. Ο καθένας έχει να ανταπεξέλθει απάνω σε επιχειρηματικές, φορολογικές, ασφαλιστικές υποχρεώσεις και άλλοι μάλιστα εδώ και πολύ καιρό δεν έχουν ρεύμα στα σπίτια τους. Υπάρχει λοιπόν μία πλειάδα ανθρώπων Ελλήνων σε διαφορετική δεδομένη κατάσταση όπου πρέπει να αγκαλιαστούν εξίσου με ισόνομο και με δίκαιο τρόπο. Πολύ φοβάμαι ότι σε μια χώρα που βάλατε από παντού, είτε λέγεται προσφυγικό, είτε λέγεται τα προβλήματα που ενίοτε παίρνουν μεγάλη, εν πάση περιπτώσει, δημοσιότητα, αγροτικό κλπ. κλπ. Ή οτιδήποτε άλλο είναι, ξεχνάμε τον τρόπο με τον οποίο η κοινωνία αυτή ζει. Ταυτόχρονα, για να πούμε και τα καλά, έχουμε κάποιους οι οποίοι προσπαθούν μέσα σε αυτή τη δύσκολη συγκυρία, ρισκάροντας ή με την τεχνογνωσία που έχουν αποκτήσει, να κάνουν κάποια επιχειρηματικά startups, χωρίς να υπάρχει αντίστοιχη κεφαλαϊκή ή χρηματοδοτική ενίσχυση από τον τραπεζικό κλάδο. Έχουμε μιλήσει πολλές φορές με τις τράπεζες, ξέρετε την άποψή μου. Χωρίς τραπεζική δεν υπάρχει οικονομία και εκεί υπάρχει μια μεγάλη στήρα κατάσταση αυτή τη στιγμή. Αλήθεια. Και έχουμε επίσης και κάποιους μεγάλους επιχειρηματικούς ομίλους, οι οποίοι άλλοι αλλάζουν την έδρα τους και παραμένουν εδώ πέρα οι παραγωγικές τους διαδικασίες ή διαδικασίες επιχειρηματικές. Άλλοι μένουν εδώ και ως έδρα και έχουν τα λεφτά τους έξω. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, προσπαθούν να στηρίξουν τη χώρα. Τι μένει λοιπόν? Μένει να καταλάβουμε όλοι ότι χρειάζεται ένα μείγμα πολιτικής που δεν μπορεί από αύριο να πατήσει το κουμπί και να αλλάξει το φωτογραφικό άλμπουμ που λέγαμε. Δεν μπορεί από αύριο να πάρει την Ελλάδα, την οποία θεωρεί ότι βρίσκεται, ξέρω εγώ, στα 10% των δυνατοτήτων της και να το πάει στα 100. Θέλει αγώνα, θέλει χρόνο, θέλει ωριμότητα του λαού και θέλει σταθερή πολιτική. Ο τόπος έχει βαρεθεί τις εκλογές, έχει βαρεθεί τα ψέματα, θέλει ξεκάθαρα μία, έτσι, πώς να το πω, μία παρένθεση. Μια παρένθεση στον τρόπο με τον οποίο εμείς βρισκόμαστε και ζούμε ως Έλληνες. Μια παρένθεση στη λάθος κουλτούρα μας. Μια παρένθεση στη διχαστική μας στάση. Διότι αυτό είμαστε. Πρέπει να κοιταχτούμε στα μάτια. Δεν είμαστε το κέντρο του κόσμου και δια μαγείας θα μας δουν όλοι και δεν ξέρω εγώ τι και θα είναι όλα καλά. Πρέπει να καταλάβουμε τις αδυναμίες μας και πρέπει να έχουμε μια πολιτική σταθερότητα μπροστά μας, όπου θα φέρει και την οικονομική σταθερότητα και τη φοροτεχνική σταθερότητα και την ασφαλιστική δυνατότητα να πιστεύουμε ότι δεν βαλόμαστε πουθενά, όπου εν τέλει να προσελκύσει επενδύσεις και να μπορέσει να φέρει και τις δομές που ξεχάσαμε. Τις δομές της κοινωνίας, τις δομές της παιδείας, τις δομές της ονομίας, τις δομές της δικαιοσύνης. Δεν αλλάζουν δια μαγείας όλα με μιας. Θέλει χρόνο και σταθερή πολιτική. Και με αυτό να κλείσουμε τη σημερινή μας εκπομπή και εύχομαι αυτά που πολύ σωστά είπατε να μας μείνουν, γιατί και πρόταση ήταν και συμπεράσματα ταυτόχρονα. Σε ευχαριστώ θερμά, κύριε Τσουκαλέδη. Τίποτα, καλή νύχτα σας. Ευχαριστώ κι εγώ. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και εσάς που είστε κοντά μας και μας παρακολουθήσατε. Να είστε καλά. Γεια σας.